Διακοπή ρεύματος σε εξωτερικούς χώρους. Δύο φίλοι βρίσκονται στον κινηματογράφο. Περιμένουν να ξεκινήσει η ταινία. Η αίθουσα είναι γεμάτη. Μιλούν ήσυχα και απενεργοποιούν τον ήχο στα τηλέφωνα τους. Γίνεται διακοπή ρεύματος. Ξαφνικά, η οθόνη αρχίζει να τρεμοπαίζει και σβήνει. Όλο το σινεμά σκοτεινιάζει. Οι άνθρωποι αρχίζουν να μιλούν. Φαίνεται ότι έγινε διακοπή ρεύματος. Μετά τη διακοπή ρεύματος. Παραμένουν ήρεμοι και παίρνουν μια βαθιά ανάσα. Κοιτάζουν προσεκτικά γύρω τους. Παρατηρούν ότι τα φώτα έκτακτης ανάγκης είναι αναμένα. Οι άνθρωποι στην αίθουσα προσπαθούν να βγουν έξω. Γίνεται πολύ θόρυβος και συνοστισμός. Παραμένουν στις θέσεις τους και περιμένουν να περάσει ο συνοστισμός. Ανοίγουν τα κινητά τους και καλούν ένα μέλος της οικογένειας τους. Εξηγούν που βρίσκονται και τι έχει συμβεί. Κοιτάζουν γύρω τους και βλέπουν ανθρώπους από την ασφάλεια με στολές. Χρησιμοποιούν τα φώτα έκτακτης ανάγκης και ζητούν βοήθεια από το προσωπικό ασφαλείας. Φεύγουν από το κτίριο. Μετά τη διακοπή ρεύματος. Παραμείνετε ήρεμοι στη θέση σας. Μείνετε μακριά από το πλήθος. Ψάξτε για προσωπικό ή ασφάλεια, ακούστε προσεκτικά τις οδηγίες. Καλέστε τους γονείς σας ή κάποιο έμπιστο πρόσωπο για να τους ενημερώσετε.